Λοιπόν, έχουμε έρθει για σπίνινγκ λίγο πιο κάτω από την Κόρινθο. Αλμυρή μου φαίνεται είναι η παραλία. Και μου είπανε να πάω άκρη της παραλίας προς τα βράχια. Έχω αφήσει το αυτοκίνητο μακριά, επειδή λέει ότι κατεβαίνουν και τα σπάνε. Οπότε θα ρίξω από εδώ κατά μήκος, μετά το σπιτάκι και στα βράχια θα ανέβουμε και βλέπουμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στα βράχια μέσα από ένα μονοπάτι περίεργο. Εδώ και πάλι ένα ποταμάκι και έχει πολλά ρέματα, οπότε άμα σταθούμε τυχεροί μπορούμε να πετύχουμε κάποιο λαβράκι. Ήταν δύσκολο μέσα και έπρεπε να είχα μικρύνει το καλάμι μου, να το είχα σπάσει, αλλά το άφησα στο μονοκόμματο. Ευτυχώς παίζει. Πολλά ρέματα εδώ. Το βλέπω το τεχνητό, δεν κάνει και την καλύτερη κίνηση. Να δούμε, θα ανέβει κανένα λαβράκι άμα είναι κάτω. Είναι ψηλό βαθιά. Πάμε πιο πέρα. Κάτσε εδώ. Θα κάνω λίγο εδώ δεξιά αριστερά να δω μέχρι που μπορώ. Φέρε μου λίγο την απόχεια άμα μπορείς. Μανάλι μάλλον. Ναι, αλλά εκεί που έχει πιαστεί. Για να δούμε. Είναι μεγάλο. Κάπου θα πιάσεις τη νησιά. Αλλά μικρό, εντάξει, θα το αφήσω αυτό. Θα το αφήσεις? Ναι. Πώς το θέλει ο κύριος που μαζεύει τα μικρό? Όχι μόνο, εντάξει, θα το αφήσουμε. Όχι, δεν είναι μανάλι. Λιτσάκι είναι ρε, μικρό, λίτσα. Ναι. Πώς θα το αφήσουμε αυτό? Πιάσει και από πάνω ψηλά. Ναι, λίτσα μικρή είναι και ήταν με μία άλλη. Κάτσε να δούμε.